Κεφάλαιο 22, μέρος 1. Σωτηρίες από δαγκώματα φιδιών. 1. Του Μπαλασάχετ Μιρίκαρ. 2. Του Παπουσάχετ Μπούτι. 3. Του Αμίρ Σακάρ. 4. Του Χάμεντπαν. Η γνώση του Μπάμπα για το σκότωμα φιδιών. Εισαγωγή. Πώς να διαλογιστείτε στον Μπάμπα? Κανείς δεν είναι ικανός να ερευνήσει τη φύση ή τη μορφή του. Ακόμα και ο Βέντας ή οι χιλιάδες γλώσσες Σέσα δεν είναι ικανά να τον περιγράψουν ολοκληρωτικά, αλλά οι πιστοί δεν μπορούν να κάνουν τίποτε άλλο από το να γνωρίζουν και να κοιτάνε τη μορφή του Κυρίου, γιατί ξέρουν ότι τα πόδια του είναι το μόνο μέσο για την ευτυχία τους. Δεν ξέρουν άλλο τρόπο να κατακτήσουν τον υπέρτατο στόχο της ζωής, εκτός από το να διαλογίζονται στα πόδια του. Ο Χάμεντπαν προτείνει έναν εύκολο τρόπο λατρείας και διαλογισμού που περιγράφεται παρακάτω. Όπως το σκοτάδι του 15ήμερου κάθε μήνα βαθμιαία φεύγει, έτσι και το φεγγαρόφωτο ελαττώνεται με τον ίδιο βαθμό και τη μέρα της Νέας Σελήνης δεν βλέπουμε το φεγγάρι καθόλου, ούτε έχουμε το φως του. Γι' αυτό, όταν ξεκινάει το φωτεινό 15ήμερο, οι άνθρωποι είναι πολύ ανήσυχοι να δουν το φεγγάρι. Την πρώτη μέρα το φεγγάρι δεν φαίνεται και τη δεύτερη μέρα δεν είναι καθαρά ορατό. Μετά ζητείται από τους ανθρώπους να δουν το φεγγάρι από το άνοιγμα ανάμεσα σε δύο κλαδιά ενός δέντρου και όταν αρχίζουν να στο άνοιγμα επίμονα και μετά με συγκέντρωση, η απομακρυσμένη σεληνόφως του φεγγαριού έρχεται με μεγάλη τους ευχαρίστηση. Ακολουθώντας αυτή την ένδειξη, ας προσπαθήσουμε να δούμε το φως του Μπάμπα. Κοιτάξτε τη στάση του Μπάμπα, πόσο τέλεια είναι. Κάθεται με τα πόδια του διπλωμένα, το δεξί πόδι της συγκρατείται από το αριστερό αστράγαλο. Τα δάχτυλα του αριστερού του χεριού βρίσκονται στο δεξί πόδι. Στο δεξί δάχτυλο του ποδιού του βρίσκονται τα δύο δάχτυλα του χεριού, ο δείκτης και ο μέσος. Με αυτή τη στάση ο Μπάμπα θέλει να πει: αν θέλετε να δείτε το φως μου, να είστε ταπεινοί και χωρίς εγωισμό και να διαλογίζεστε στο δάχτυλο του ποδιού μου ανάμεσα στο άνοιγμα των δύο κλαδιών, δηλαδή των δύο δακτύλων, του δείκτη και του μέσου, και μετά θα μπορείτε να δείτε το φως μου. Αυτός είναι ο ευκολότερος τρόπος να πετύχετε τη λατρεία. Τώρα ας γυρίσουμε για ένα λεπτό στη ζωή του Μπάμπα. Το Σίρτι είχε γίνει μέρος για προσκυνητές εξαιτίας της διαμονής του Μπάμπα σε αυτό. Άνθρωποι από όλα τα μέρη άρχισαν να μαζεύονται εκεί, πλούσιοι και φτωχοί άρχισαν να ενώνονται με περισσότερους από έναν τρόπους. Ποιος μπορεί να περιγράψει την απέραντη αγάπη του Μπάμπα και την υπέροχη φυσική του γνώση και τη διεισδυτικότητά του? Ευλογημένος είναι αυτός που είχε την εμπειρία ενός ή όλων αυτών. Μερικές φορές ο Μπάμπα κρατούσε μακριές σιωπές που ήταν κατά κάποιο τρόπο η διατριβή του στον Μπράχμαν. Άλλες φορές ήταν μετενσάρκωση συνειδητής ευτυχίας, περιτριγυρισμένος από τους πιστούς του. Μερικές φορές μιλούσε με παραβολές και άλλες φορές έκανε πνεύμα και χιούμορ. Κάποιες στιγμές ήταν τελείως ευθύς και κάποιες άλλες στιγμές φαινόταν εξοργισμένος. Μερικές φορές έδινε τη διδασκαλία του καλυμμένη και άλλες φορές συζητούσε εκτεταμένα. Πολλές φορές ήταν πολύ σαφής. Με αυτόν τον τρόπο έδινε οδηγίες σε πολλούς σύμφωνα με τις ανάγκες τους. Η ζωή του γι' αυτό ήταν ανεξερεύνητη πέρα από τα όρια του μυαλού, πέρα από την ευφυΐα και το λόγο. Η ανάγκη μας να δούμε το πρόσωπό του, να μιλήσουμε μαζί του και να ακούσουμε τα λίλας του ποτέ δεν ικανοποιούνταν, αλλά ακόμα κι έτσι ήμασταν πλημμυρισμένοι χαρά. Μπορούμε να μετρήσουμε τις βροχές, να περικυκλώσουμε τον αέρα με μια δερμάτινη τσάντα, αλλά ποιος μπορεί να μετρήσει τα λίλας του Μπάμπα? Τώρα ασχολούμαστε εδώ με μια πλευρά του
δηλαδή πώς προέβλεπε τις συμφορές των πιστών του και τους προστάτευε την κατάλληλη στιγμή. Μπαλασάχεβ Μιρίκαρ. Ο Μπαλασάχεβ Μιρίκαρ, γιος του Σιρντάν Κακασάχεβ Μιρίκαρ, ήταν δικηγόρος στην Κοπεργαόν. Πήγαινε ένα ταξίδι στο Τσιτάλ. Στο δρόμο ήρθε στο Σίρτι να δει τον μπάμπα. Όταν πήγε στο Μάσδιτ και προσκύνησε τον μπάμπα, άρχισε μια συνηθισμένη συζήτηση για την υγεία και άλλα θέματα, όταν ο μπάμπα είπε τα ακόλουθα. «Ξέρεις την Τουρακαμάη μας?» Ο Μπαλασάχεβ δεν κατάλαβε και έμεινε σιωπηλός και ο μπάμπας συνέχισε. «Αυτή είναι η Τουρακαμάη μας, εδώ που καθόμαστε. Απομακρύνει όλους τους κινδύνους και τις αγωνίες από τα παιδιά που κάθονται στην αγκαλιά της. Αυτή η Ματζιτμάη, η ηγετική θεότητα δηλαδή, είναι πολύ φιλέσπλαχνη, είναι η μητέρα των απλών πιστών, τους οποίους σώζει από τις συμφορές. Αν ένας άνθρωπος καθίσει στην αγκαλιά της, όλες οι δυσκολίες του τελειώνουν. Αυτός που ξεκουράζεται στη σκιά της γίνεται ευτυχισμένος». Μετά ο μπάμπα του έδωσε ούντι και έβαλε τα προστατευτικά χέρια του στο κεφάλι του. Όταν ο Μπαλασάχεβ ήταν έτοιμος να φύγει, του είπε ξανά. «Ξέρεις το Λάμα Βάμα, Μπάβα, το μακρικύριο, δηλαδή το φίδι?» Και μετά, κλείνοντας το αριστερό χέρι σαν γροθιά, το έβαλε κοντά στο δεξί αγκώνα και κούνησε το αριστερό χέρι σαν σώμα φιδιού και είπε «Είναι τόσο απέσιος, αλλά τι μπορεί να κάνει στα παιδιά της Τουρακαμάη, όταν η Τουρακαμάη τα προστατεύει, τι μπορεί να κάνει το φίδι?» Όλοι όσοι ήταν παρόντες εκεί ήταν περίεργοι να μάθουν τη σημασία όλων αυτών και τη σχέση τους με τον Μιρίκαρ, αλλά κανένας δεν είχε το θάρρος να ρωτήσει τον μπάμπα γι' αυτό. Μετά, ο Μπαλασάχεβ χαιρέτησε τον μπάμπα και έφυγε από το Μάσδιτ με το Σάμα. Ο μπάμπα φώναξε το Σάμα πίσω και του ζήτησε να συνοδεύσει τον Μπαλασάχεβ και να απολαύσει το ταξίδι στο Τσιτάλ. Ο Σάμα πήγε στον Μπαλασάχεβ και του είπε ότι θα πήγαινε μαζί του σύμφωνα με την επιθυμία του μπάμπα. Ο Μπαλασάχεβ του απάντησε πως δεν χρειάζεται να έρθει, μιας και το ταξίδι είναι κουραστικό. Ο Σάμα γύρισε στον μπάμπα και του είπε ότι είχε πει ο Μπαλασάχεβ σε αυτόν. Ο μπάμπα είπε «Εντάξει, μην πας. Θα πρέπει να εννοούμε και να κάνουμε σωστά. Ό,τι πρόκειται να συμβεί, θα συμβεί». Στο διάστημα που ακολούθησε, ο Μπαλασάχεβ το ξανασκέφτηκε και φώναξε το Σάμα και του ζήτησε να τον συνοδεύσει. Μετά ο Σάμα πήγε ξανά στον μπάμπα, πήρε την άδεια να φύγει και ξεκίνησαν με τον Μπαλασάχεβ με μία τάγκα. Έφτασαν στο Τσιτάλ στις 9 μετά μεσημβρίας και βρήκαν κατάλημα στο ναό Μαρούτι. Οι άνθρωποι του γραφείου δεν είχαν έρθει, έτσι κάθισαν ήσυχοι στο ναό και μιλούσαν. Ο Μπαλασάχεβ καθόταν σε μία ψάθα και διάβαζε εφημερίδα. Το ουπαράνι του, δηλαδή το επάνω ντόταρ, ήταν απλωμένο στο στήθος του και σε ένα μέρος του καθόταν ένα φίδι απαρατήρητο. Αυτό άρχισε να κινείται με ψιθυριστό ήχο. Ο Σάμα έφερε ένα φανάρι, είδε το φίδι και φώναξε «Φίδι, φίδι!». Ο Μπαλασάχεβ φοβήθηκε και άρχισε να τρέμει. Ο Σάμα ήταν επίσης κατάπληκτος. Μετά αυτός και άλλοι κινήθηκαν αθόρυβα, πήραν ξύλα και ρόπαλα στα χέρια τους. Μετά το φίδι πήγε κάτω αργά-αργά από το στήθος του και κινήθηκε μακριά από τον Μπαλασάχεβ. Αμέσως το σκότωσαν. Αυτή η καταστροφή που είχε προφητεύσει ο μπάμπα αποφεύθηκε και η αγάπη του Μπαλασάχεβ για τον μπάμπα σταθεροποιήθηκε βαθιά.